Αυτό το βίντεο είναι το δεύτερο μέρος της σειράς «Φαρμακευτικά βότανα στη γλάστρα». Τα βότανα που θα δείτε στη συνέχεια μπορείτε να τα καλλιεργήσετε σε γλάστρες, ζαρντινιέρες ή τον κήπο σας. Μπορείτε να προμηθευτείτε έτοιμα φυτά ή να αγοράσετε σπόρους. Κάτω από το βίντεο θα βρείτε σχετικούς συνδέσμους αν επιθυμείτε να παραγγείλετε σπόρους διαδικτυακά. Όνομα φυτού Calendula officinalis. Ελληνική ονομασία Calendula η φαρμακευτική. Λαϊκή ονομασία αδράχτη της γριάς, κίτρινη μαργαρίτα, νεκρολούλουδο. Οικογένεια φυτών Compositae ή Asteraceae. Σύνθετα ή αστεροειδή. Η καλέντουλα η φαρμακευτική είναι μονοετής πόα, ύψους 30 με 50 εκατοστά, μελογχοειδή, χνουδωτά, μεγάλα, στενά στη βάση και πλατύτερα στις άκρες πράσινα φύλλα και μεγάλα, κίτρινα ή πορτοκαλί ή κόκκινα άνθη σε σχήμα μαργαρίτας. Η ανθοφορία και η συγκομιδή γίνονται από τον Μάιο έως τον Οκτώβριο. Είναι φυτό με μεγάλη περίοδο ανθοφορίας και καθόλου δύσκολο στην καλλιέργεια. Δώστε του μπόλικο φως για να σας δώσει περισσότερα άνθη. Αντέχει τις υψηλές θερμοκρασίες, αλλά όχι το πολύ κρύο και την παγωνιά. Πολλαπλασιάζεται πανεύκολα και ένα φυτό μπορεί να σας χαρίσει αμέτρητα φυτά. Οι σπόροι βρίσκονται στα άνθη που ξεραίνονται και όπου και να τους φυτέψετε θα φυτρώσουν. Χρειάζεται υγρό χώμα, αλλά μην το παρακάνετε με το πότισμα. Αν θέλετε να ενισχύσετε την ανθοφορία του φυτού, κόβετε τα άνθη μόλις ξεραθούν. Οι δραστικές ουσίες που υπάρχουν στο φυτό βρίσκονται στα άνθη και τα φύλλα. Ποιες είναι αυτές οι ουσίες? Είναι αιθέριο έλαιο, το οποίο περιέχει καροτένιο, καλεντουλίνη και λικοπένιο, καρετονοειδή δηλαδή, ρητίνες, σαπονίνες, πικρούς παράγοντες, φλαβονοειδή σε σκυτερπενικές αλκοόλες, πεντακυκλικές αλκοόλες, καλεντουλαδιόλη, αλφα-καδινόλη, μονοτερπονικούς υδρογονάνθρακες, γλυκοσίδια, φυτοστερόλες, βλενώδεις χρωστικές, βιταμίνη Α, Σ, ασβέστιο, πυρίτιο, καλεντουλοσίδι, Β. Το φυτό διαθέτει αντιφλεγμονώδεις, επουλωτικές, αντισηπτικές, σπασμολυτικές, στιπτικές, χολαγωγές, εφιδρωτικές και εμειναγωγές ιδιότητες. Εφαρμόζεται εξωτερικά στο δέρμα για την αντιμετώπιση διάφορων δερματικών προβλημάτων, τραυματισμοί, αποστήματα, ακμή, ψωρίαση, εκζέματα και κνισμός. Επίσης σε φλεβίτιδα, διαστρέμματα και κερσούς, καθώς και σε κολπικές πλύσεις. Συνιστάται υπό τη μορφή αφεψίματος, τσάι, για τη θεραπεία της ουλίτιδας, της στοματίτιδας, της επιπεφικίτιδας, του γαστρικού και 12 δακτυλικού έλκους, της χολολιθίασης, της δυσπεψίας και της γονοκοκκικής λευκόριας. Τέλος, στη λαϊκή ιατρική θεωρείται αποτελεσματικό εμειναγωγό και βοηθά σε περιπτώσεις καθυστέρησης και δυσμηνόριας, δηλαδή επώδυνης εμεινορρησίας. Μπορεί να χορηγηθεί ως αφέψιμα βράζοντας 5 γραμμάρια ξηρού βοτάνου σε 100 ml νερό για 5 με 10 λεπτά. Το πίνετε 3 φορές την ημέρα. Εφαρμόζεται εξωτερικά στο δέρμα ως κρέμα, αληφή και αιθέριο έλαιο, 5 με 10 σταγόνες στο νερό του μπάνιου. Το βάμα της καλέντουλας μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τον εμποτισμό των επιθεμάτων σε πληγές με τη μορφή γαργαρισμών στη φαρυγγίτιδα, 1 με 2 κουταλιές σε μισό ποτήρι νερό ή αραιωμένο σε υγρό για κολπικές πλύσεις, 2 κουταλιές σε μισό λίτρο νερό αποστηρωμένο. Υπάρχουν όμως και ανεπιθύμητες ενέργειες όπως πιθανή εκδήλωση δερματίτιδας εξ επαφής και αλλεργικής εκδήλωσης σε άτομα αλλεργικά στη μαργαρίτα. Η τοπική χρήση μπορεί να προκαλέσει εξάνθημα. Όνομα φυτού
Petroselinum crispum. Ελληνική ονομασία μαϊντανός. Λαϊκή ονομασία Πετροσέλινο, μαϊδανός, περσέμολο. Οικογένεια φυτών Umbelliferae, umbellifora, σκιαδοφόρα. Ο μαϊντανός είναι διετές αρωματικό φυτό ύψους 0,3 έως 0,8 μέτρα, με σύνθετα, κατσαρά, βαθυπράσινα φύλλα και μικρά κιτρινοπράσινα ερμαφρόδιτα άνθη. Τα ψηλά ανθοφόρα στελέχη ακολουθούνται από μικρά σπόρια. Η ανθοφορία γίνεται από τον Ιούλιο έως τον Αύγουστο και η καρποφορία από τον Ιούλιο έως τον Σεπτέμβριο. Ο μαϊντανός είναι βότανο λατρεμένο που μπορούμε να το καλλιεργήσουμε τόσο στον κήπο όσο και σε γλάστρα. Δίνει υπέροχη γεύση στα φαγητά και τις σαλάτες μας. Υπάρχουν διάφορες ποικιλίες και αν σκέπτεστε να αγοράσετε σπόρους, μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε μαϊντανογίγα, μαϊντανό σγουρό και μαϊντανό πλατήφυλλο. Το έδαφος πρέπει να είναι γόνιμο, να έχει καλή αποστράγγιση και να είναι πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά. Προτιμάει τον δροσερό καιρό και θέσεις ηλιόλουστες με θερμοκρασίες που κυμαίνονται από 10 με 20 βαθμούς Κελσίου. Τους καλοκαιρινούς μήνες φροντίστε να τον έχετε τοποθετήσει σε ημισκιερό μέρος για καλύτερη ανάπτυξη. Αυτό το κάνετε για να μην αναπτύξει πρόωρα ανθοφόρους βλαστούς. Από τους ανθοφόρους βλαστούς θα δημιουργηθούν σπόροι που θα σας φανούν χρήσιμοι στον πολλαπλασιασμό του φυτού. Ο μαϊντανός χρειάζεται συχνό πότισμα, αλλά σε μικρές ποσότητες κάθε φορά. Η υπερβολική υγρασία θα προκαλέσει μαύρισμα και σάπισμα στα φύλλα του μαϊντανού. Αν χρησιμοποιείτε λίπασμα, προσέξτε γιατί σε υπερβολική δόση θα δημιουργηθούν καψίματα στις άκρες των φύλλων και ξύρανση των βλαστών του φυτού. Για να μην προσβληθεί από μελίγκρα και κάμπιες, διαλύστε τριμμένο πράσινο σαπούνι σε νερό και με αυτό ψεκάστε το φυτό. Η διατροφική του αξία είναι σημαντική, καθώς τα φύλλα και η ρίζα περιέχουν άμυλο, υδατάνθρακες, αιθέριο έλαιο, απιίνη, βιταμίνη Α, B, C και K, φλαβονοειδή, λουτεολίνη, απιγενίνη, λικοπένιο, αλφα-καροτένιο, σίδηρο, πινένιο, τερπένια, απιόλη, ρητίνη, κολώδη ουσία. Όλο το φυτό εμφανίζει τονωτικές, διαγερτικές, ορεξιογόνες, αναλγητικές, καθαρτικές, διουρητικές, αντισηπτικές, σπασμολυτικές και αποχρεμπτικές ιδιότητες. Το αφέψιμα, τσάι, του φυτού συνιστάται για την αντιμετώπιση του ίκτερου, της υδροπικίας, της κιστίτιδας, του πυρετού, του βήχα, της γρίπης, της δυσκυλιότητας, του μετεωρισμού, της δυσπεψίας, των κολικών, του διαβήτη, της κατακράτησης υγρών, της οστεοαρθρίτιδας, του άσθματος, διαφόρων πνευμονικών παθήσεων και της νεφρολιθίασης. Εφαρμόζεται εξωτερικά στο δέρμα κατά των μολόπων, των τσιμπημάτων των εντόμων, των πληγών, των ειδημάτων και των ρευματισμών. Στη λαϊκή ιατρική θεωρείται ότι το φυτικό εκχύλισμα συμβάλλει στη ρύθμιση της κυκλοφορίας του αίματος και της αρτηριακής πίεσης. Χορηγείται υπό τη μορφή φυτικού εκχυλίσματος. Μισή κουταλιά ξηρού βοτάνου εμβαπτίζεται σε ένα φλιτζάνι βραστό νερό για 15 λεπτά, χρήση 2 με 3 φλιτζάνια την ημέρα. Επίσης, υπό τη μορφή αφεψίματος, τσάι 10 με 15 γραμμάρια ξηρού βοτάνου βράζουν σε 1 λίτρο νερό, χρήση 2 με 3 φλιτζάνια την ημέρα. Εφαρμόζεται επίσης εξωτερικά στο δέρμα υπό τη μορφή αφεψίματος, τσάι 30 με 50 γραμμάρια σε 1 λίτρο νερό που βράζει. Χρήση 2 φλιτζάνια την ημέρα. Η υπερδοσολογία μπορεί να προκαλέσει φλεγμονή του δέρματος, κατακράτηση νατρίου και νερού. Πρέπει να αποφεύγετε κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, επίσης από ασθενείς με νεφρική νόσο και ασθενείς που λαμβάνουν αντικαταθλιπτική θεραπεία με αναστολή της επαναπρόσληψης σερωτονίνης. Προειδοποίηση. Δεν συνιστάται η χρήση παρασκευασμάτων βοτάνων χωρίς την ενημέρωση του θεράποντα γιατρού ή φαρμακοποιού. Ενδέχεται οι ουσίες
που περιέχουν να αλληλεπιδράσουν με το ή τα φάρμακα που ήδη παίρνει ο ασθενής και να εξουδετερώσουν τη θεραπευτική τους δράση ή να προκαλέσουν τοξικότητα. Μπορεί επίσης να επιβαρύνουν περαιτέρω εξασθενημένες δοτικές λειτουργίες με κίνδυνο για την υγεία και τη ζωή του ασθενούς. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Θυμίζω να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις, μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.